Όρκος βαρύς, όρκος ελευθερίας, όρκος θυσίας, όρκος θανάτου. Βάλε το χέρι σου στο Ευαγγέλιο και επαναλάμβανε ό,τι σου λέω. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού οικειοθελώς ότι θέλω είμαι επί ζωής μου πιστός στην εταιρείαν κατά πάντα. Ορκίζομαι ότι θέλω τρέχει στην καρδία μου αδιάλακτον μίσος εναντίον των τυράννων της πατρίδος μου, των οπαδών και των ομοφρόνων με τούτους. Θέλω ενεργή κατά πάντα τρόπων προσβλάβητων και αυτών των παντελείων ελευθρόντων όταν η περίσταση συγχωρήσει. Τέλος πάντων ορκίζομαι εισέ, ο Ιεραπατρίς. Ορκίζομαι εις τας πολυχρονίους βασάνους σου. Ορκίζομαι εις τα πικρά δάκρυα, τα οποία τόσους αιώνας έχησαν τα ταλέπορα τέκνα σου. Εις τα ίδια τα δάκρυά μου, χυνόμενα εις ταύτην τη στιγμή και εις την μέλουσαν ελευθερίαν των ομογενών μου, ότι αφιερώνομαι όλος εισέ. Εις το εξής, σύ θέλεις είσαι η αιτία και ο σκοπός των διαλογισμών μου. Το όνομά σου, ο οδηγός των πράξεών μου, η ανταμοιβή των κόπων μου. Δεν προσκυνώ αργάρινο, κρατάω απ' τον ομηρό εγώ. Πάμε! Φραγκώνει και χολοκοτρώνει, παιδί του Μακρυγιάννη, δεμένοι κουν βαρβάροι. Δεν προσκυνώ αργάρινο, και όσο ζω θα πολεμώ. Απέναντί σας υπάρχει ένας χρεοκοπημένος πολιτικός κόσμος. Δεν έχει να σας δώσει τίποτε παρά μόνο κακό. Και εσείς το ανέχεστε. Και ζημιώνουν και εσάς τους ίδιους και το ανέχεστε. Ζημιώνουν και την πατρίδα και το ανέχεστε. Ζημιώνουν και το έθνος και το ένας υπερήφανος ελληνικός λαός, ο οποίος δεν φοβήθηκε τους Γερμανούς, ο οποίος δεν φοβήθηκε την Ιταλική Αυτοκρατορία, ο οποίος δεν φοβήθηκε την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Κατήντησε τώρα να του έχουν επιβληθεί στον Αθιένα του, στο Σβέρκο του, στον Τράχυλό του, να έχουν καθίσει 300 οικογένειες απατεώνων, οι οποίοι λιμένονται το δημόσιο, καταστρέφουν την πατρίδα, κλέβουν τα πάντα, διαλύουν τα πάντα, χωρίς ιδεόλοι, χωρίς πιστεύω, και εσείς τους ανέχεστε.